Τέσσερις λοιπόν που θα αγωνιστούν στο μεγάλο τελικό είναι ο Παντελής της Εστεμένης, ο Αντώνης σύμβουλος ευεξίας, ο Στράτος ο ερωτοχτυπημένος και η Αλεξάνδρα η χορεύτρια Οριεντάλ. Η στιγμή που όλοι περιμέναμε έφτασε. 4 παίκτες θα αγωνιστούν στο μεγάλο τελικό του Wipeout για να κερδίσουν το έπαθλο, τις 10.000 ευρώ. Ξεκινήσαμε με 20 θαραλέους και παράξενους παίκτες και τώρα έμειναν μόνο 4. Και οι 4 θέλουν μόνο ένα πράγμα, τη νίκη. Πώς θα την κατακτήσουν? Όχι και τόσο εύκολα. Θα πρέπει να τρέξουν στο πιο δύσκολο στίβο εμποδίων που έγινε ποτέ. Οι παίχτες ξεκινάνε από αυτή την απότομη και τεράστια τσουλήθρα. Συνεχίζουν ανηφορικά, υπερπηδώντας τα βαρέλια που κατρακυλάνε. Μετά θα πρέπει να αναρριχηθούν στον τοίχο με τα νερά για να φτάσουν στο τρομερό καρουσέλ που γυρίζει με φόρα. Εκεί θα πρέπει να κρατηθούν για να καταφέρουν να προσγειωθούν στην πλατφόρμα που υπάρχει στην απέναντι πλευρά. Μετά πρέπει να διασχίσουν τον κύλινδρο που γυρίζει και να πηδήξουν τα 2 τραμπολίνα ώσπου να φτάσουν στην τελική γραμμή για να ακουστεί ο ήχος του τερματισμού. Και όλα αυτά πρέπει να τα κάνουν πολύ γρήγορα γιατί τους κυνηγάει ο χρόνος. Νικητής είναι αυτός που θα κάνει τον καλύτερο χρόνο. Λοιπόν, η γυναίκα της παρέας είναι η πρώτη που θα αντιμετωπίσει τη διαδρομή του τελικού του Wipeout. Αλεξάνδρα, σε βρίσκω ετοιμοπόλεμη. Είμαι ετοιμοπόλεμη και ήρθα να περασπίσω το γυναικείο φύλλο και ήρθα να φάω τους άντρες. Άντρες, ήρθα να σας φάω. Για να δούμε πώς έφτασες μέχρι εδώ που θέλεις να μας φας κιόλας. Χορεύοντας. Η Αλεξάνδρα λοιπόν, έτοιμη, η πρώτη παίκτρια του τελικού. Έφυγε η Αλεξάνδρα με την κουλούρα. Καλή, μάλλον του ευχαριστήθηκε την κουτιά. Πάμε στο διάδρομο με τα βαρέλια. Περνάει το πρώτο, πέφτει. Οπα. Περνάει το δεύτερο, ξαναπέφτει. Νομίζω το κάνει σύστημα. Περνάει το τρίτο, ξαναπέφτει. Σύστημα είναι. Σύστημα είναι σίγουρα. Κι άλλο ένα το ίδιο. Α, όχι, δεν έπεσε. Θα χαλάσει το γούλι. Μπράβο. Μπράβο. Λίγο ακόμα. Είδε σύστημα γιατί το έφτασε. Πάρα πολύ καλή. Και πολύ γρήγορη μέχρι εδώ η Αλεξάνδρα. Λοιπόν, πάμε στην αναρρίξη με τον καταράκτη που βλέπετε είναι πάρα πολύ δύσκολο εδώ γιατί πέφτουν νερά στο κεφάλι της και δεν βλέπει και είναι και πολύ μικρό το πάτημα. Γλιστράει. Πολύ καλά εκεί πάει, τα κατάφερε, πέρασε πολύ γρήγορα. Έτοιμη λοιπόν για το καρουζέλ. Έπεσε, κρατιέται, ωραία. Όχι, βιάστηκες. Μπράβο, δεύτερη φορά. Ωραία. Μα την πρώτη φορά πριν κάνει μια στροφή αμέσως πήγε να περάσει απέναντι. Κάτσε να δούμε πώς θα το καταφέρει τώρα. Μπράβο. Ευτυχώς, παραλίγο να πέσει κάτω. Πάει για τη Δοκό λοιπόν τώρα. Για να δούμε. Η Δοκός η οποία περιστρέφεται. Ξεκινάει. Όπα, έπεσε. Θυμίζουμε λοιπόν τώρα ότι μετά την πτώση η Δοκός σταματάει να περιστρέφεται. Βέβαια. Και τα πράγματα ξεκινάει. Για ένα κορίτσι σαν την Αλεξάνδρα γίνονται πολύ εύκολα. Κοίταξε πόσο εύκολα το πέρασε. Χαλαρά. Πάμε, τραμπολίνο. Το πρώτο το έχει εύκολα. Έλα. Είναι έτοιμη για το δεύτερο. Θέλει λίγο συγκέντρωση. Μπράβο. Όχι. Κρίμα. Όχι. Ενώ πήδηξε σωστά, είδες. Πάμε πάλι από την αρχή. Πρώτο τραμπολίνο. Είναι η δεύτερη προσπάθεια αυτή. Πάμε στο... Όχι. Έλα. Όχι. Πάει και η δεύτερη προσπάθεια. Ενώ μέχρι εδώ τρίτη προσπάθεια. Πολύ γρήγορα. Έλα βρε Αλεξάνδρα. Μπράβο. Έλα. Έλα. Κρίμα βρε Αλεξάνδρα. Κρίμα. Τι. Καταλείπει. Δεν έχει άλλες δυνάμεις. Αλεξάνδρα μου, μην κλαις. Κλαίω γιατί θα μπορούσα καλύτερα, αλλά κόλλησα σε ένα σημείο. Θα μπορούσα να τον περάσω, αλλά δεν άντεχα τις δυνάμεις μου. Και αυτό έχω στεναχωρηθεί πολύ. Θα μου περάσει όμως. Δεν πειράζει Αλεξάνδρα. Μην στεναχωριέσαι. Έγινα το σαφλά. Και έτσι μένουν μόνο άντρες για να διεκδικήσουν την νίκη. Πάμε σε ένα μικρό διάλειμμα και όταν επιστρέψουμε θα μάθουμε ποιος θα είναι τελικά ο νικητής του Wipeout.